γραμματεία. Καταρχήν πρέπει να ζητήσω ένα συγγνώμη για την ποιότητα της φωνής μου, γιατί με όλο το άγχος των ημερών, για να μπορούμε να υποστηρίξουμε όλο αυτό που θα δείτε σήμερα, πιθανόν να μην έχω τη διάβγεια που άλλες χρονιές έχω. Σεβασμιότατε, σεβαστοί ιερείς, κύριε Δήμαρχε, κύριε Δήμαρχε της Χάλκης, Άγγελε Φραγκάκη, σε ευχαριστώ πολύ, Άγγελε, που είσαι εδώ σήμερα μαζί με τους αντιδημάρχους σου. Κύριε Επαρχή, κύριε Πρόεδρε του Εμπειρικού Επιμελητηρίου, αγαπητέ φίλε Γιάννη Παύλου, ευχαριστώ που είσαι και εδώ εσύ σήμερα. Κύριε Ταξιάρχε, ευχαριστώ πολύ, Παύλο. Κύριε Συνταγματάρχη, Διοικητή του 542, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, αγαπητέ κύριε Δημήτρη, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριοι Πρόεδροι Υπηρεσιών, κύριε Λιμενάρκα, αγαπητέ Θεοφίλε, ευχαριστούμε για όλα. Κύριε Διοικητά του Αστυνομικού Τμήματος, κύριε Διοικητά του Πυροσβεστικού ευχαριστούμε και εσείς τρέξατε. Αγαπητά στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, κύριε Διοικητά του Νοσοκομείου μας, και έρχομαι δεξιά στους ανθρώπους από το εξωτερικό. Αγαπητέ Νίκο, ευχαριστούμε που είσαι εδώ σήμερα. Πρόεδρε του Κέβελ Οχάιο, και πάντα βοηθάς και πάντα είσαι μαζί μας. Κύριοι εκπρόσωποι της Γαλλικής Ομογένειας, το σχολάκι δεν το χρειάζομαι από εδώ και πέρα. Καπεταναίοι, σφουγγαράδες, τσαράδες, κυρίες και κύριοι που κατακλείσατε την κεντρική μας πλατεία. Ξέρετε, όσο διαβάζεις και ενημερώνεσαι και απλουτίζεις την γνώση σου, όσο μιλάς με ανθρώπους της θάλασσας, να σταματήσουν οι παπάδες, είναι το κόμμα. Για το κοκκίνο είναι, ευχαριστούμε συνεργάτατε, ευχαριστούμε. Με ανθρώπους της θάλασσας και αποκτά συνέχεια εμπειρίες, τόσο μου μεγαλώνει το πρόβλημα να μπορέσουμε όλοι μαζί να παρουσιάσουμε τη σημερινή εκδήλωση με τόσα πράγματα που έχουμε στο σκληρό δίσκο του κεφαλιού μου. Θα προσπαθήσω λοιπόν ό,τι μπορώ μες στο χρονικό διάστημα που έχουμε στη διάθεσή μας να είμαστε περιεκτικοί, γρήγοροι και να δώσουμε να καταλάβουν κυρίως τα μικρά παιδιά τι συνέβαινε αυτά τα δύσκολα χρόνια. Αυτά τα χρόνια με τα χαραγμένα πρόσωπα και τα σκληρά χέρια. Αυτά τα χρόνια γεμάτα ναυτοσύνη, γεμάτα λεβεδιά, γεμάτα αξιοπρέπεια. Αυτά τα χρόνια τα οποία μας χάραξαν. Αυτά τα χρόνια με χαμόγελο, με λύπη και πάρα πολλά δάκρυα, αφού η χαρά των πολλών επισκιαζότανε με τη λύπη των λίγων. Αυτά τα χρόνια όμως μας έκαναν δυνατούς να στεκόμαστε εδώ πάνω στο βράχο, στα νησιά μας, να προσπαθούμε να αγωνιζόμαστε και να κάνουμε τα παιδιά μας καλύτερους ανθρώπους, να τα σπουδάσουμε, να τα μεγαλώσουμε και να ζήσουν μια νέα εποχή. Αυτό το DNA μας το έδωσαν αυτοί οι άνθρωποι σήμερα που θα υμνολογήσουμε. Και αυτοί οι άνθρωποι χωρίζονται σε τυχερούς. Οι τυχεροί είναι αυτοί που ήρθαν και αναπαύονται στην πατρίδα τους. Σήμερα είναι μαζί μας όμως εδώ και οι άτυχοι, αυτοί που είναι θαμμένοι σε αυτή την καυτή ήπειρο της Αφρικής και στις βραχονησίδες, είναι εδώ μαζί μας σήμερα, όλοι μαζί. Επίσης μαζί μας σήμερα είναι ένα παιδί που έφυγε πριν λίγες μέρες μαζί μας, ένα παιδί που θα ήταν εδώ μέσα στον Ακταρμά, ένα παιδί που κάθε εβδομάδα με ρώταγε, κύριε Γιάννη, πότε θα γίνει το αποκοίνημα, να το παρακολουθήσω. Με προλάβατε όμως. Για όλους αυτούς που προανέφερα, δώστε ένα θερμό χειροκρότημα. Είναι εδώ μαζί μας όλοι σήμερα, μαζί με τον μικρό Σάβα. Όλοι εμείς που εμπλεκόμαστε με αυτή τη διοργάνωση, θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας να σας γυρίσουμε πίσω σε αυτά τα δύσκολα χρόνια. Καλώς ήρθατε αγαπητοί συμπατριώτες
στο αποκίνημα των Σφουγγαράδων. Κύριε Επαρχέ, εκ μέρους της Περιφέρειας θα σας φωνάξω στο βήμα, γιατί ο μεγάλος χορηγός αυτής της εκδήλωσης ήταν η Περιφέρεια. Μας βοήθησε στο έπακρον με κονδύλια που καταλαβαίνετε πως στείνεται μια τέτοια εκδήλωση και σας παρακαλώ για την καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καληνιές και καλύμνη, όπου γης. Αγαπητοί επισκεπτές του νησιού μας, σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση αναβίωσης του υποκινήματος των Σφουγγαράδων μας. Μια προσπάθεια της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου και δεκάδων εθελοντών και χορηγών. Πέρσι, στον αντίστοιχο χαιρετισμό μου, δυσκολεύτηκα να δώσω ένα χαρακτηρισμό της εκδήλωσης. Για να είμαι ειλικρινής, δεν ήξερα τα πράγματα πώς θα πήγαιναν και τι απόϊχο θα άφηνε. Φέτος όμως είμαι σε θέση να σας πω ότι απόψε η Κάλυμνος καταθέτει την ψυχή της. Την ψυχή που της έδωσε τη δύναμη να επιβιώσει στο βράχο αυτό. Την ψυχή που της έδωσε τη δύναμη να αλωνίσει τους βυθούς της Μεσογείου. Την ψυχή που της έδωσε τη δύναμη να μεταναστεύσει και να μεγαλουργήσει σε όλη την Ιφίλιο. Από την Αυστραλία, την Αμερική, τον Καναδά, την Ευρώπη και την Αφρική. Αυτή είναι η ψυχή του Καλύμνιου. Δυνατή, αδάμαστη, θαραλέα και φιλότιμη. Όμοια με του Οδυσσέα. Έτσι ακριβώς όπως αποτυπώθηκε και στην προσφυλή τους ρίση. Ή σφουγγάρι ή το μάρι. Ή θα γεμίσω την απόχη μου με σφουγγάρια ή θα μείνω στο βυθό. Δεν ξέρω ειλικρινά αν ακούστηκε μετά το τάνι επιτάς των Σπαθιατών άλλη τέτοια έκφραση πιο σκληρή. Δεν είχαν όμως επιλογές για επιβίωση. Είχαν φαμιλιά να ταΐσουν. Είχαν θυγατέρες να παντρέψουν. Είχαν παιδιά να σπουδάσουν. Παρόλα τα αυτά έφευγαν το πολύμηνο ταξίδι τους με τις ευλογίες του Δεσπότη και των ιερέων μας, με ένα ξεχωριστό δικό τους τρόπο, με χορό και με τραγούδια. Ήξεραν ότι ίσως αυτό να είναι το τελευταίο τους βλέπει. Το γνώριζαν, αλλά δεν γιώτευαν. Αυτό θα προσπαθήσουμε σήμερα να αναβιώσουμε. Το αποκίνημα, το ξεκίνημα των Σφουγγαράδων, με τα αλληλοσυγκρουόμενα συναισθήματα των τελευταίων ωρών, της τόλμης και του φόβου, της ελπίδας και της απελπισίας, της χαράς και της λύπης, όλα μαζί και όλοι μαζί. Εύχομαι με σεβασμό όλων αυτών, στη μνήμη όλων αυτών, να πλησιάσουμε το ποθούμενο αποτέλεσμα, που δεν είναι άλλο από την παρουσίαση της ταυτότητας του νησιού μας και τη μεταφορά αυτής στα δικά μας παιδιά, στη νεότερη γενιά. Μεγάλο και τολμηρό το εγχείρημα, το οποίο εργάστηκαν πολλούς μήνες, πολλοί άνθρωποι. Θέλω να ευχαριστήσω τον Περιφερειάρχη μας, τον Γιώργο τον Χατζημάρκο, που στηρίζει την απόψινή εκδήλωση και όλο το πολιτιστικό πρόγραμμα του Επαρχείου. Την οργανωτική επιτροπή αυτού, τον Γιάννη τον Νομικάριο, την Άννα Τσουρφά,
τον Γιάννη τον Καράμαλη, τον Λευτέρη τον Κινή, τους χορηγούς μας και όλους τους εθελοντές. Πραγματικά είναι συγκινητικό το πόσο δούλεψαν και το πόσο εργάστηκαν και συνεχίζουν να το κάνουν από πέρσι μέχρι φέτος. Ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα στην καρδιά μου. Ίσως όμως τα πράγματα να ήταν καλύτερα φέτος για όλους εμάς, της Οργανωτικής Επιτροπής. Δυστυχώς όμως μαζί μας δεν βρίσκεται ένας μικρός εθελοντής, ο 18χρονος ο Σάββας ο Καρδούλιας, που τόσο άδικα έφυγε πρόσφατα από τη ζωή. Ανέθεσαν σε μένα να αφιερώσουμε την απόψινή εκδήλωση και το κάνουμε με πάρα πολύ μεγάλη χαρά στη μνήμη αυτού του παιδιού. Θέλω να πιστεύω και καλό είναι να προσευχηθούμε όλοι μας, μέσα μας, ενδόμηχα, εκεί ψηλά που βρίσκεται, να έχει ήδη καταταχθεί σε κάποια από τις εθελοντικές ομάδες του Παραδείσου. Ας είναι ελαφρύ το χώμα της Καληνιακής Βουλής που το δέχτηκε. Εμείς, ως ελάχιστο φόρο τιμής, θέλω να καλέσω τον αρχηγό του προσκοπισμού μας, τον Γιώργο τον Κάτρη, να δώσουμε έτσι μια αναμνηστική πλακέτα στη μνήμη του Σάββα. Γιώργο, έλα σε παρακαλώ. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Θέλω να σε ευχαριστήσω, να σε ευχηθώ καλή αναδρομή και καλή Παναγιά να έχουμε. Πριν κατέβω όμως από το βήμα, θέλω να καλέσω δύο πρόσωπα, δύο επικεφαλής νησιών, σφουγγαράδικων νησιών. Ο ένας είναι ο Γιάννης ο Μαστροκούκος, ο δήμαρχος Χαρινίων. Και ο δεύτερος είναι αυτός που ήδη έχει προαναγγείλει ο Γιάννης, ο δήμαρχος της Χάλκης. Άλλο ένα σφουγγαράδικο νησί. Δύο νησιά, σύμβολα της σφουγγαροσύνης, δύο εκπρόσωποι των νησιών μας. Θα τους παρακαλέσω να έρθουν στο βήμα. Ευχαριστώ πολύ κύριε Επαρχέ. Σεβασμιότατε, θα αφήσω τις προσφορήσεις για οικονομία χρόνου. Απλά να πω σε όλους τους εκλεκτούς καλεσμένους ότι είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είστε ανάμεσά μας, με όλους εδώ τους Καλήνιους, τους Απόδημους, αλλά και τους επισκέπτες του νησιού μας. Μέρα λοιπόν της Ποκαλίας. Φίλες και φίλοι, η Σπογγαλία με κατάδυση ανήκει σε έναν κόσμο ανίκιο, γεμάτο πραγματικούς, μα και μυθικούς κινδύνους. Και αυτό γιατί ήταν αναπόσπαστα δεμένη με τα βάθη της θάλασσας και προϋπέθετε την εμπειρία και την δεξιότητα του δίτη στο πλαίσιο που οριζόταν από την αναμέτρησή του με το άγνωστο περιβάλλον αλλά και το χρόνο. Το φευγιό, το αποκίνημα, οι προετοιμασίες των τελευταίων ημερών πριν την αναχώρηση ήταν η υπόθεση όλης της Καλήνου.
καλή ώρα, όπως είμαστε τώρα όλοι εδώ μαζεμένοι, έτσι μαζεύονταν η Κάλυμνος την εποχή εκείνη, αλλά είχε άλλα μα διαφορετικά χαρακτηριστικά. Κάποια από αυτά ανέφερε ο κύριος Έπαρχος. Συνυπήρχε η χαρά με τη λύπη, ο φόβος με τη λεβεδιά, η προσδοκία για μια καλή σοδιά, αλλά και η ευχή να επιστρέψουν οι άνθρωποι πίσω ζωντανοί και υγιείς. Την περίοδο εκείνη θα σας μεταφέρω πώς κατέγραψε ένας λαϊκός ποιητής, ο Γιάννης Γεράκης Καλύμνιος, πώς κατέγραψε τα γεγονότα τα οποία έζησε ο ίδιος. Ο τίτλος του ποίηματος είναι «Σφουγγαράδικο φευγιό ποκίνημα». Πέρασαν οι κακοκαιριές, τα κρύα του χειμώνα, οι γουρλωμάτες άνοιξαν αφύστη ανεμόνα, ρόδα σκορπούν αρώματα του Απριλιού δροσάτα, ξεκίνησαν τα τσούρματα καλύμνικα φουσάτα, μοσχοβολούνε οι ανθοί σε κάθε περιβόλη, βάρκες, καΐκια, γιόμισαν οι πούντοι και οι μόλοι. Μακρόμητα, μισόσκυφτα, οι σκάφες τα λατίνια, περήφανα πλεούμενα της θάλασσας δελφίνια. Χιλιμητρούνε φτερωτά άτια οι αχταρμάδες, αχνοβολούν οι γειτονιές, ψίνουνε καβουρμάδες. Αρόδοτα ντεπόζιτα σημειοστολισμένα, οι κόρες με παράπονος, με μάτια δακρυσμένα. Πλήθος γυναίκες του χωριού, της τένεντος, του εμποριού, από τα λαργινά τα μέρη, μες στις καμάρες του Χριστού το στήσανε λιμένι. Το στρώσαν το ψηφιδωτό, κρεμάσαν τα σεντόνια στα κάγκελα με τα μωρά παιδιά τους και τα εγγόνια. Μακρόσυρτα, παθητικά, τα γλυκονανουρίζουν. Στενοκοπιάζει ο Λάριγκας, τα μάτια τους δακρύζουν. Έλα, ύπνε μου και έπαρτο, και αμέτες στο περβόλι, που είναι Χριστός και η Παναγιά και οι 12 Αποστόλοι. Κοιμήσου καημένο μου, κοιμήσου κανακάρι, να μεγαλώσεις γλίωρα, να πάει στο σφουγγάρι. Στα στενορίμια του Χριστού και ως της πλατείας πέρα. Τι κίνηση, τι βούηση, ποτέ σαν τέτοια μέρα. Οι άντρες μες στις σκοτεινιές, στη πιάτσα τα κοπέλια, τον ταραβέλι ζωντανό, λουκούνια και παστέλια. Ο Γιώργης ο Λουκουναράς, φιστίκι και στραγάλι, πάρτε γλυκά από το σπανό και ζύμη από το παρδάνι. Συναγερμός, επιποδός, αλέστα οι καφετζίδες. Σε εμποροπανήγυρη παράτα οι γλυκατζίδες. Με λύση σμάρι τα παιδιά τριγύρω στους ταυλάδες, με χαρτζηλίκι πληθερό πήρανε πενητάδες. Ολόλευκος και παστρικός ο γέρο Πουλουριώτης, Γαλόπουλη και Κριτική Νιάτα και Ωραιώτης. Για λάφι, κούριδες εδώ, τσαρούφια εκεί, γυαλάει με το μουσκοκαρφιά στα αυτή, στέκει το ζαμπιλάι. Καμπέλης και σκαρούλιδες, μαστραφτερή ποδιά, οι όμορφοι ταυλάδες μαγεύουν τα παιδιά. Ο Γιάνναρος, ο Μοσχονάς, να και το λεοντάρι με τα παλάκια. Ένα στακό, ποιος θα τον επάρει? Περνούν μηχανιζήισες με τα ψηλά τα κούνια, φορούν τσεμπέρια ζαχαριά και τρώνε με λεκούνια. Γέρνει ο ήλιος στο βουνό, σουρούπωσε, βραδιάζει.
μέσα στα φιλοκάδια μας μαύρη οχιά φωλιάζει. Φεύγουν οι σφουγγαράδες μας στις μπαρμπαριά στα μέρη. Ποιοι θα γυρίσουν ζωντανοί, ποιος καρδιογνώστης ξέρει? Ώρα καλή στην πλώρη σας, λεβέντικα παιδιά. Να έχετε καλό γύρισμα και πάντα με γεια. Ώρα καλή στην πλώρη σας και αέρα στα πανιά σας. Κακό ποτέ και αστοχιά να μην βρεθεί μπροστά σας. Η Παναγιά και ο Χριστός να είναι βοήθειά σας. Γιάννης Γεράκης, Απρίλιος του 1949. Εμείς είμαστε υπερήφανοι και είμαστε υπερήφανοι που είμαστε απόγονοί σας. Καλησπέρα Καλυμνός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Μουσελή για την πρόσκληση. Κύριε Δημάρχε, θέλω να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ συγκεκριμένος και πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ. Γιατί ο παππούς μου ήταν κολαοσχέδης, τον οποίο δεν πρόλαβα να γνωρίσω, αλλά τις ιστορίες τις οποίες μου διηγεί το πατέρας μου, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συλλόγου Αλλιέων Χάλκης, Ψαράς δηλαδή, και έχει κάνει και 33 μήνες στο λιμενικό εδώ στην Κάλυμνο. Νιώθω πραγματικά έτσι μια υπερηφάνεια μέσα μου το ότι κατάγομαι από μια οικογένεια σφουγγαράδων. Να ευχαριστήσω τον Δημήτρη τον Αγγελή, τον Δημοτικό Σύμβουλο του Δήμου Χάλκης, ο οποίος εδώ και 2 χρόνια ξεκίνησε το προκίνημα του σφουγγαράδων στη Χάλκη και γνωριστήκαμε με τα παιδιά, με την Άννα, με τον Γιάννη, με τον Γιώργο, στο δικό μας τον τόπο, και δεν σας κρύβω ότι πρώτη χρονιά με αυτή την αριστουργηματική αφηγηματική ικανότητα που έχει ο Γιάννης, την οποία θα απολαύσει και σε λίγο νομικάριος, δάκρυσα ακούγοντας πραγματικά τις ιστορίες των ανθρώπων των οποίων προερχόμαστε οι περισσότεροι που είμαστε εδώ. Να σας ευχαριστήσω όλους για την αγκαλιά υποδοχής και φιλοξενίας που έχω εδώ και λίγες ώρες που βρίσκομαι στον τόπο σας, και να πω ότι η Καλύμνη, η ψυχή της Καλύμνου και των Καλύμνιων και ο αυτοματισμός σας είναι πραγματικά το παράδειγμα του ελληνικού λαού. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί νιώθουμε πραγματικά περήφανοι ότι ανήκετε εδώ στο σύντομο του Οργανίσου και πάρα μας έχουμε το παράδειγμα του σύντομου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βγήκαμε λίγο έξω από το πρόγραμμα, αλλά θα το συντονίσουμε να είμαστε εμπρόθεσμοι στους χρόνους. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι? Πάμε. Λοιπόν, λίγο μετά τα Χριστούγεννα και κυρίως μέσα στη Σαρακοστή και μέχρι να γίνει η Ανάσταση του Κυρίου και να γίνει ο αποχωρισμός του σφουγγαράδικου στόλου, στο νησί η καθημερινότητα είναι τελείως διαφορετική. Η συνεργεία, τα κάρανα πηγαινοέρχονται, τα μαστορικάτα, τα λαφάσια, τα σκαρινάγια, όλα έπαιρναν φωτιά. Θύμιζε πολεμική ατμόσφαιρα όλη αυτή η προετοιμασία του υποκινήματος. Πάμε λοιπόν να ξεδιπλώσουμε το κουβάρι αυτών των, ας πούμε, ευλογημένων χρόνων που να μίλησαν. Για κάποιους ανθρώπους η λέξη χαλάρωση, η λέξη ξεκούραση, η λέξη ξεκουράζομαι ήταν μια μακρινή έννοια. Δεν υφίσταται.
Οι άνθρωποι αυτοί είχαν πολλά πολύπλοκα προβλήματα. Καταρχήν, έπρεπε να αποπληρώσουν τη χρονιά που ήρθαν και αμέσως μετά να έχουν λεφτά στη τσέπη τους για να μπορέσουν να κλείσουν τη νέα χρονιά. Και αυτοί ήταν οι καπετάνοι. Οι καπετάνοι λοιπόν με πολλά και ποικίλα προβλήματα. Αποπληρωμές τραπεζών. Να σας πω ότι έπεσε στο χέρι μου ένα χαρτί της πρώην Αγροτικής Τράπεζας και για να πάρουν ένα δάνειο για το ταξίδι που ερχόταν μπροστά έπρεπε να κάνουν μία λίστα οι καπεταναίοι. Μία λίστα με τα ονοματεπώνυμα του μικρού στόλου που είχε ο καθένας, με τα ονοματεπώνυμα των διτών που είχε μέσα, με τι βούταγε ο καθένας, είτε με σκάφανδρο, είτε χωρίς σκάφανδρο, είτε με ελεύθερη βουτιά, όλα ήταν δηλωμένα και βάσει της δήλωσης που έκαναν έπαιρναν και την ανάλογη χρηματοδότηση. Το κουμάντο που βλέπετε δίπλα του και υπολογίζει πράγματα ήταν το δεξί χέρι. Δεν έκανε τίποτα χωρίς το δικό του άνθρωπο και συνήθως ήταν και ο κολαουζέρης του και το κουμάντο του. Έπρεπε λοιπόν να διασφαλίσει χρήματα. Τα χρήματα στη τσέπη του ήταν ένας μεγάλος πονοκέφαλος. Έπρεπε να μπουν χρήματα στη τσέπη του. Είχε ένα θησαυρό μέσα στο καΐκι που έπρεπε να πουληθεί γρήγορα και σε τέτοιες τιμές που να μπορεί να ισοσκελίσει όλα αυτά τα έξοδα που σας είπα. Επίσης ο καπετάνιος ήταν στην πρίζα, σαν να είναι μυστήρας να γερνάει. Έπρεπε να βλέπει όλο το λιμάνι, να βλέπει τι κάνανε οι συνάδελφοί του, αν φέραν περισσότερα σφουγγάρια, και ήταν τόσο αητονύχηδες οι καπετάνοι που με το που έβλεπαν το καΐκι και πόσα σακιά είχε μέσα, ήξερε αν έβγαλαν περισσότερη ποσότητα από αυτόν ή λιγότερη, και έπρεπε να κανονίσει τις επόμενες κινήσεις του. Να κάνει δηλαδή καλύτερες μεταγραφές, να το πούμε στη σημερινή μέρα. Να πάρει καλύτερους δίτες και να τους κλείσει. Να κάνει λοιπόν τα λεγότερα τσουρμαρίσματα και να δώσει τις προκαταβολές, τα λεγόμενα πλάτικα. Μέσα σε αυτό το κύκλωμα λοιπόν της ανησυχίας υπήρχαν οι έμποροι. Οι έμποροι ήταν άνθρωποι πολύ έξυπνοι. Ήταν άνθρωποι εξωστρεφείς, είχαν δημιουργήσει τεράστια περιουσιακά στοιχεία όχι μόνο στις πατρίδες μας αλλά και στο εξωτερικό, σε μεγάλες πόλεις της Ευρώπης. Ήταν άνθρωποι έξυπνοι, δύσκολοι, αλλά όμως ήταν σφιγμένοι, γιατί ήθελαν να ρίξουν τις τιμές. Δεν ήθελαν να αγοράσουν τα σφουγγάρια στις τιμές που ο καπετάνιος του πρότεινε. Αυτός είχε αγωνίες. Έλεγε στο κουμάντο, φέρε να τους βάλει σφουγγάρια έξω να το δούμε. Έβρεκε το σφουγγάρι να μαλακώσει, το δίνε στον καπετάνιο να το δει, στον έμπορο να το δει. Ο έμπορος καιγότανε, αλλά έκανε ένα βήμα μπρος και ένα βήμα πίσω. Το βήμα μπρος ήταν τα παίρνω τώρα, το βήμα πίσω ήταν άσε λίγο να τον κουράσω λίγο ακόμα, καίγεται, μήπως ρίξω ακόμα λίγο τις τιμές. Βρέχει ο καπετάνιος στο σφουγγάρι, πιάνει ίσως από τα καλύτερα που έπιασε και του το δείχνει, το πασπαλίζει, το βλέπει, το δουλεύει. Καίγεται, το ξέρω, μπορεί να μην καίγεται τώρα ο Γιάννης ο Καλικάτζαρος, αλλά στη θέση του ο έμπορος καιγότανε. Και ζητάει και ένα δεύτερο και ένα τρίτο. Εδώ πρέπει να πούμε για τους εμπόρους κάτι μικρό, ότι οι έμποροι, ξέρετε, το 1858 υπήρχαν στο νησί περίπου 280 αλλιευτικά σκάφη με γυμνούς δίτες. Δηλαδή τα 280 αυτά αλλιευτικά σκάφη ήταν επανδρωμένα με 2.000 δίτες γυμνούς. Βουτούσαν χωρίς το σκάματο. Και ο τζίρος από την πώληση των σφουγγαριών άγγιζε τις 90.000 λίρες. 20 χρόνια μετά, το 1878, που μπήκε το σκάφανδρο στη δουλειά και οργώναμε τους αγρούς της Μπαρμπαριάς, οι τζίροι του σφουγγαριού σε μία χρονιά από 90.000 γίνανε 190.000 λίρες Αγγλίας. Και αυτό βέβαια λύσαξε και τους καπετάνιους και τους εμπόρους.
Κάποια στιγμή ερχόταν και η συμφωνία. Έμπαινε το περιβόητο χέρι μέσα στη τσέπη του εμπόρου, έπιανε το αμαρτωλό χρήμα μέσα από την τσέπη του εμπόρου και γινόταν η αποπληρωμή. Δίνονταν τα χέρια. Εδώ να πούμε ότι διασφαλίσαμε και αληθινά χρήματα και ευχαριστούμε τον άνθρωπο, τον ανώνυμο που είναι εδώ και μας τα έδωσε. Μετράμε τα χρήματα και κάπου εκεί κλείνει η συμφωνία της περσινής χρονιάς και ίσως επειδή έμεινε και ευχαριστημένος παίρνει και μια προκαταβολή για την επόμενη χρονιά. Δίνεται το χέρι, δεν ξεχνάει και αυτά που είναι δίπλα, τα παίρνει και αυτά, γιατί και αυτά τα αγόρασε. Δώσ' του τα όλα. Και κάπου εδώ κλείνει η συμφωνία και παίρνουν λεφτά στα χέρια του εμπόρου. Βέβαια θα ήταν αμαρτία προσωπική και όλων μας να μην αναφέρουμε τον Νικόλαο Βουβάλη, να του δώσουμε ένα χειροκρότημα, τον μεγάλο μας ενεργέτη που άφησε τόσα πράγματα στο νησί μας, όπως το νοσοκομείο, τη Βουβάλιο σχολή και τόσα άλλα πράγματα. Λοιπόν, από τη στιγμή λοιπόν που ο Δίτης, ο έμπορος, έχει πουλήσει το εμπόρευμα, ο καπετάνιος έχει λεφτά στη τσέπη. Καλεί πρώτα τους σίγουρους. Και οι σίγουροι ποιοι είναι? Είναι οι οικογενειάρχες Δίτες. Είναι οι Δίτες που έχουν καλό χαρακτήρα, επιστρέφουν τα λεφτά στο σπίτι τους, είναι καλά παιδιά, είναι στάνταρ. Μπορεί να μην ήταν και οι καλύτεροι, αλλά ήταν όμως στάνταρ. Μικέ, τόσα ήβερνες το μήνα, τόσα έστειλα στη γυναίκα σου το μήνα, τόσα έστειλα με τη γυναίκα μου στη γυναίκα σου, τόσα ήπαιρνες από την τράπεζα το μήνα, πάρε και τα ρέστα, σημειώνει το κουμάντο τα ρέστα και επειδή ήταν και πολύ καλό παιδί, του δίνει και κάτι παραπάνω για την επόμενη χρονιά. Δίνουν τα χέρια και κάπου εκεί κλείνει ο οικογενειάρχης Δίτης που τα λεφτά που έβαλε στη τσέπη του συνήθως κατέληγαν και στο σπίτι. Πάμε τώρα στους άλλους, τους απέναντι, σεβασμιότατε, τους πιο αγρίους. Αυτοί λοιπόν ήταν Δίτες γλετζέδες, ήταν απίθαρχοι. Μέρα, νύχτα, πρωί, βράδυ ήταν μέσα στις ταβέρνες. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που μέσα σε αυτή την ταβέρνα του Προκόπη που θα παίξει σε λίγο στο θεατρικό μας και τόσα πράγματα, ζει η γυναίκα του και την έχουμε μαζί μας. Ένα θερμό χειροκρότημα, σας ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ και έχεις και τις εκδρομές σου. Πολλά πράγματα έχουν παιχτεί μέσα σε αυτή την ταβέρνα και κάποια στιγμή θέλω να τα ακούσω προσωπικά. Λοιπόν, ο καπετάνιος έπρεπε να φύγει από την ολοήμερη κούραση και να πάει μέσα στις ταβέρνες. Να τον βρει το ξημέρωμα μέσα εκεί, μέσα στα κρασιά, μέσα στις μπύρες, μέσα στα μεθύσια μαζί με το κουμάντο του και να προσπαθήσει να δώσει προκαταβολές στους Δίτες, τους απίθαρχους, τους πιο ζωηρούς, αλλά ήταν καλοί Δίτες, το έλεγε η καρδιά τους. Βέβαια, κανένα πολύ μικρό ποσοστό γύρναγε στις οικογένειες. Εκεί μέσα τρογόντουσαν όλα, εκεί μέσα πεινόντουσαν όλα, αλλά τι να κάνει, έπρεπε να τους κλείσει. Ξέρετε, τους δικαιολογούμε μετά από τόσα πράγματα που έχουμε ακούσει για αυτούς. Το ότι ήπιαν ένα ποτήρι παραπάνω ή ήταν αρνητές, θέλανε να γλεντάνε. Οι Δίτες, ξέρετε, δεν ξέραν αν θα γυρίσουν πίσω από αυτό το μεγάλο ταξίδι. Ό,τι χειρότερο μπορεί να έχεις είναι σαν κάποιον θανατοποιητή που περιμένει να το βάλουν στην καρέκλα. Δεν ήξερε αν θα γυρίσει πίσω. Γλένταγε. Σκορπούσε τα λεφτά του. Και θα σας πω δύο πράγματα από δύο τελευταίες συζητήσεις που έκανα με μεγάλους ανθρώπους. Μου είπε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι, το ρώτησα, για πες μου γέροντα, καπετάνιε, οι Δίτες τελικά, οι δικοί μας, της περιοχής μας, οι Χαλκιδαίοι που φορτωνόντουσαν μες στα καΐκια, Άγγελε, τι ταξίδεψαν τη Μεσόγειο, όλη την οργώσαν? Και μου λέει, αγαπητέ Γιάννη, οι Δίτες μας δεν την ταξίδεψαν τη Μεσόγειο, την περπάτησαν. Τα σοκάκια
σοκάκια της μπαρμπαριάς τα γνώριζαν καλύτερα από τα σοκάκια του νησιού τους. Πιθανόν να μην πήγαιναν στις γειτονιές. Εκείνες τις Δρέστες και τις γωνίες τις ήξεραν απ' έξω και ανεκατοτά. Και το δεύτερο πράγμα που μου είπε και ήταν συνταρακτικό και πήρε χαρτί και μολύβι και το έγραψε, ήταν το εξής: ότι στα 20 χρόνια της θητεία τους ως δίτες, εάν την έβγαζαν, αν έβγαιναν ζωντανοί από αυτή την ταλαιπωρία και δεν πάθαιναν την νόσο των διτών και ήταν υγιείς, τα 4 χρόνια με χαρτί και μολύβι τα πέρναγαν κάτω από το νερό. Δηλαδή στα 20 χρόνια της θητεία τους ως δίτες, φανταστείτε ότι περίπου τα 4 ήταν κάτω από το βυθό. Κάπου εκεί πρέπει να αρχίσουμε την αναδρομή σε αυτές τις μέρες που πλησιάζει το αποκίνημα. Αυτές οι μέρες ήταν μια πολεμική ατμόσφαιρα, όπως σας είπα στην αρχή. Συνεργεία. Η αύξηση του πληθυσμού στο Ρωσική του συγκεκριμένο δεν έγινε τυχαία. Όταν μιλάμε για ένα τεράστιο νούμερο καϊκιών και διτών, σημαίνει ότι μαστόροι από τα γύρω νησιά, μαστόροι από το κέντρο και δεν ξέρω από πού, ήρθαν εδώ για να μπορεί να υποστηρίξουν τη συντήρηση όλου αυτού του στόλου. Και γι' αυτό αυξήθηκε πάρα πολύ ο πληθυσμός και γίνανε μαστόροι. Και δεν σας κρυβώ ότι επίσης το νησί απέκτησε επιστήμονες μέσα στην οικογένεια, δασκάλους, γιατρούς, δικηγόρους και όλα τα επαγγέλματα, μηχανολόγους, γιατί όταν άρχισαν να μπαίνανε λεφτά τέτοια που σας είπα προηγουμένως μέσα στο σπίτι και ανέβηκε το βιωτικό επίπεδο, στο νου της μάνας, που θα αναφέρουμε για αυτή σε λίγο, ήταν κάποιος από την οικογένεια που αρπάει τα γράμματα, αυτόν θα το σπουδάσουμε. Και έτσι κάποια οικογένεια από την πολύ μεγάλη οικογένεια που ήταν τότε, ήταν σπουδασμένος και κάθε σπίτι είχε τον επιστήμονά του. Το πρώτο κατακεφαλήν εισόδημα στην Ευρώπη αυτά τα χρόνια ανήκει στην Γαλλία. Και αυτό μας χαροποιεί πολύ ιδιαίτερα, με ό,τι κόστος αυτό χάσαμε. Τα συνεργεία λοιπόν και τα μηχανουργία έπαιρναν φωτιά. Ξεκινάγαμε από τα σκάφανδρα. Το σκάφανδρο το έχουμε βάλει εκεί σε λίγο και θα έχετε τη χαρά φέτος να το ντύσουμε εδώ πάνω στην προβλήτα για να το δείτε όλοι. Θα ντύσουμε έναν μεγάλο άνθρωπο με το φόρμα και θα σας εξηγήσουμε ακριβώς τι έχει. Όμως στην περιγραφή πρέπει να σας πω ότι και κάθε λεπτομέρεια συντήρησης αυτού του πράγματος, του φορέματος ήταν πάρα πολύ ιδιαίτερη. Έπρεπε να προσέχουμε τα λάστιχα, τη στεγανότητα, τις βίδες, τη βαρβάρα, τα πάντα έπρεπε να ελεγχθούν, γιατί καταλαβαίνετε μία ζημιά στα ξένα μέρη ήταν καταστροφική. Αφού γινόταν λοιπόν η συντήρηση των σκαφάνδρων και των υπολείπων, άρχιζε η συντήρηση του σφουγγαράδικου στόλου. Τα καρνάγια. Το καΐκι έπρεπε να τραβηχτεί στο καρνάγιο, να ελεγχτούν τα ύφαλά του, τα βρεχάμενά του, οι προπέλες, τα τιμόνια. Πού να σου τύχει ζημιά μέσα σε ένα ξένο κράτος? Θα ήταν καταστροφικό. Έπρεπε το καΐκι να αντέξει σε τέτοιες θάλασσες και τέτοιες ταλαιπωρίες μέσα στα λιβικά πελάγια. Και έτσι λοιπόν οι μαστόροι μέσα στα λαφάσια, μέσα στα καρνάκια έκαναν μια άψογη δουλειά. Με το που έπεφτε το καΐκι στη θάλασσα, άρχιζε το πλήρωμα της κουβέρτας να βάφει το καΐκι για να μην πάει σε άσχημη κατάσταση στα ξένα μέρη, να ελέγχονται τα λάστιχα, να ελέγχονται οι άγκυρες, τα τιμόνια και βέβαια το βασικότερο απ' όλα οι μοτορίστες. Πάντα κάθε καΐκι είχε έναν μηχανικό υπεύθυνο για αυτή τη μηχανή που θα ανάψουμε σε λίγο και θα την ακούσετε. Αυτή η μηχανή που θα ανάψει σε λίγο είναι μια μηχανή που στους μεγαλύτερους θα θυμίσει τα χρόνια αυτά της Παπαθανάση της Περιβόητη με αυτόν τον ήχο. Υπήρχε λοιπόν ο μοτορίστας κοντά στο μηχανικό, ο οποίος έκανε τον έλεγχο της μηχανής, γιατί σας είπα ότι θα ήταν καταστροφικό να συνέβαινε μια ζημιά στα ξένα μέρη. Το άγχος
Ο καπετάνιος μας, έτερο άγχος, τρομερό άγχος, οι προμήθειες. Φωνάζει το κουμάτο δίπλα του, το τετράδιο επιποδός. Οι προμήθειες. Παναγία μου και Χριστέ μου, να μείνεις από τρόφιμα, να μείνεις από νερό σε μια διψασμένη ήπειρο. Έπρεπε λοιπόν να βάλει κάτω τα στόματα που είχε να ταΐσει, το χρόνο που θα έμενε κάτω, για να μπορεί να κάνει τις ανάλογες προμήθειες. Έχουμε διασφαλίσει να ξεκινήσουμε από ένα βαρέλι που μας το έδωσε η οικογένεια Σαρούπου και ευχαριστούμε τον Νικόλα. Είναι ένα αρχαίο βαρέλα, είναι πανάβαρο βαρέλι. Ίσως προσπαθήσουμε να το βγάλουμε εδώ πάνω να σας το περιγράψω. Είναι ένα βαρέλι προπολεμικό, το οποίο το χαρακτηριστικό του είναι ότι είχε ένα ζωνάρι στη μέση, και το ζωνάρια βέβαια που είχε στη μέση ήταν χαρακτηριστικά γιατί τα κυλούσαν, δεν υπήρχαν γερανοί και ήταν το ίδιο βαρέλι. Ευχαριστώ παιδιά, είναι λίγο βαρύ αλλά θα χρειαστεί να το δείξουμε στους ανθρώπους. Πάτε όρθιο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα αρχαίο βαρέλι, μας το δώσανε, η τρύπα του είναι στο πλάι, έχει αυτούς τους σιδηρόδρομους γύρω γύρω για να μπορέσουμε να το κυλήσουμε και να το πάμε εκεί που θέλουμε. Και να εξηγήσουμε τώρα τι συνέβαινε με το νερό. Βάζαμε μέσα από την οπή λίγο χιλιά υγρού τσιμέντου, το κουνάγανε στις προβλήτες, αυτό έκανε μία κρούστα, ό,τι κρούστα ήταν αυτή γύρω γύρω, για να μπορεί να μην σκουριάζει το νερό, και μετά το γέμιζαν και το φόρτωναν με σκοινιά και με ιδιωτικά πράγματα μέσα στα καΐκια στη μία πλευρά. Στην άλλη πλευρά γέμιζαν το καΐκι με το πετρέλαιο, με το ίδιο βαρέλι. Βέβαια, να σας πω ότι δεν ήταν δυνατό να πάρει προμήθεια σε ένα τέτοιο λευτικό. Υπήρχαν μεγαλύτερα σκάφη, όπως λέγονται τα ντεπόζιτα. Τα ντεπόζιτα λοιπόν ήταν ο φορτωτήρας των προμηθειών. Μπαίναν τα βαρέλια μέσα στα ντεπόζιτα και οι προμήθειες που θα δείτε σε λίγο. Τώρα θέλω να σας κάνω μια μικρή περιγραφή και να αναπολύσετε λίγο. Φανταστείτε ένα νερό μέσα σε ένα βαρέλι 7 μήνες με θερμοκρασίες εδάφους 50 βαθμών, με ένα σφουγγαράκι μικρό μέσα για να κάνει το φίλτρο. Ήταν σκέτο λουτρακίου νερό δηλαδή. Αυτό το νερό ήταν η παρηγοριά τους. Εδώ θα κάνω μια μικρή παρένθεση και θα πω ότι όταν μέναν από το νερό, έχω κάποιες φωτογραφίες στα χέρια μου που πηγαίναν το βράδυ, τους έβγαζαν οι καπεταναίοι κάτι πιτσιρίκια ναύτες σε κάτι μισοβάρελα κομμένα κάτω στην Παρβαριά, που πήρανε νερό τα κατσίκια και οι καμήλες, έβγαζαν τα βίρπυλα στην άκρια και έπαιρναν νερό από αυτές τις βούτες που έπαιρναν και τα ζώα, για να μπορέσουν να γεμίσουν κανένα 2-3 βαρέλια να τη βγάλουν ακόμα μερικό καιρό. Αυτό ήταν το γάργαρο νερό που έμπαινε σε αυτά τα βαρέλια. Συν ότι ο τρόπος που στιβαζόταν στα καΐκια δεξιά και αριστερά ήταν και οι κρεβατοκάμαρες. Έμπαιναν πάνω σανίδια και εκεί ξαπλώνανε το βράδυ το πλήρωμα για να ξεκουραστεί. Γιατί πού θα τους πάρει τόσους νοματέους μέσα ένα καΐκι και ένα ντεπόζιτο. Αμέσως μετά, έχουμε κάνει μια γερανογέφυρα εδώ τώρα γιατί είμαστε λίγο δύσκολοι, αρχίζουν οι προμήθειες. Θα περιγράψουμε λοιπόν τη γαλέτα. Η γαλέτα ήταν το ψωμί των σφουγγαράδων. Όλα τα φουρνάρικα τη Μεγαλοβδομάδα κάνανε τη γαλέτα την περιβόητη. Η γαλέτα είναι ένα ψωμί στρογγυλό, με τρυπούλες στη μέση, το οποίο το ξεραίνανε, το βάζουν στα σακιά που θα δείτε σε λίγο και το φορτώνανε στο καΐκι. Τώρα και εδώ θα κάνω ένα μικρό υπενιγμό και θα σας πω, στο σπίτι άμα μείνει το ψωμί 2-3 μέρες γίνεται ρόπαλο. Τώρα αυτό το ψωμί φανταστείτε μετά από μήνες, το οποίο αναπτύσσει και μικροοργανισμούς. Τους μικροοργανισμούς αυτούς λοιπόν που ανέπτυγε τους τεινάζανε και μου είπε και ο Γιάννης, που είναι ο Γιάννης ο Τριαντάφυλλος στο λατάρι μας, εδώ είναι, Διανύτα 95, του δώστε το ένα χειροκρότημα, είναι εδώ μαζί μας. Λοιπόν, το τίναζε στα χέρια του και πέφτανε και κάτι μαύρα τσουτσούνια, κάτι σκουλίκια δηλαδή, τα οποία μου τα ονόμασε κιόλας,
τους κοκκινολέμιδες ήταν πιο νόστιμοι και τους έκανε μία χραπ και πήγαινανε κάτω. Έπαιρνε και πρωτεΐνη δηλαδή. Τα σακιά λοιπόν φορτωνόντουσαν, ο καπετάνιος έλεγχε τις ποσότητες, το πλήρωμα τα έβγαζε κάτω, τα άφηνε στην προβλήτα. Αυτή ήταν η περιβόητη γαλέτα, η οποία φορτωνόταν στα ντεπόζιτα και ήταν ένα τρομερό φρέσκο ψωμί. Επί μήνες μέσα στο νερό λίγο το βρέχαν οι άνθρωποι και μπορώ να σας τη δείξω. Ευχαριστούμε πολύ που μας έδωσαν μερικές, τις έχουμε βάλει σε ένα μικρό σακί, να σας την δείξω πώς ήταν μέχρι να γίνει το φόρτωμα. Αυτή εδώ ήταν η γαλέτα. Φανταστείτε ένα μικρό τυπάριο με τρύπες από πάνω, θεόξενο, και όσο πέρναγε ο καιρός κυτρίνιζε και περισσότερο και σαλεύανε και διάφορα μέσα στις τρύπες. Αγαπητέ μου Γιάννη, αυτό ήταν η γαλέτα. Το επόμενο φόρτωμα, ο καπετάνιος έπρεπε να τους ταΐσει και κάτι άλλο. Αρχίζαμε λοιπόν φορτώματα με φασούλια, βλέπω και τα ονόματα απ' έξω από τα σακιά, μακαρούνια, γλίδωροι, φακές, έχει πολλά μακαρούνια, φασούλια, πατάτες, λίγο ρύζι με 2 γιώτα και άλλο ρύζι με 2 γιώτα και ο Θεός μαζί μας. Και το ρύζι πιάνει διάφορα πουλάκια, φορτωνόντουσαν και αυτά, ο καπετάνιος μέτραγε, μην τυχόν λείψει καμιά ποσότητα για να φορτώσουμε και το επόμενο φορτίο στο ντεπόζιτο. Το πλήρωμα βγαίνει έξω, ξεφορτώνει αυτές τις προμήθειες τις εξαιρετικές. Και μου, πριν πιάσω τον καβουρμά, που είναι το επόμενο έδεσμα, θέλω να μας πυρπολίσεις με 2-3 λέξεις.